την εξαγωγή. Έχει ένα σύστημα μέσα στη κεφαλή του πολλαπλών 3D καμερών, μέσω των οποίων σε 3D διάσταση μπορεί να εξακριβώνει με τεράστια ακρίβεια ποια είναι τα καλύτερα μοσχεύματα και να προβαίνει αυτόματα στην εξαγωγή του. Στη συνέχεια, μέσω του Hair Studio, μπορεί να ανοίγει υποδοχές στην λίπτρια περιοχή και στη συνέχεια να γίνεται η τοποθέτηση των μοσχευμάτων. Ξεκινώντας όμως κανείς τη διαδικασία, όταν έρχεται κοντά μας και προσέρχεται στο consultation, αυτό το οποίο γίνεται είναι να του κάνουμε μία τρισδιάστατη ψηφιακή ανάλυση της λίπτριας περιοχής, όπου μπορούμε να σχεδιάσουμε την λίπτρια περιοχή, μπορούμε να συναποφασίσουμε ή να αιτηθεί ο ασθενής των πόσα μοσχεύματα χρειάζεται για να βάλει. Αυτομάτως του δείχνουμε το αποτέλεσμα ποιο θα είναι, με τα 1000 μοσχεύματα, επί παραδείγματι, αν έχει επιλέξει, με τα 1500, με τα 2000 ή με τα 2,5. Μπορούμε να επιλέξουμε την φορά τοποθέτησης των τοχικών θυλάκων, πάντοτε μέσα από το Artas Hair Studio, και στην πορεία μπορούμε να δούμε το τελικό αποτέλεσμα ποιο θα είναι, πάλι με τον αριθμό των μοσχευμάτων, όπως επίσης μπορούμε να επιλέξουμε και το hair style. Μπορούμε να επιλέξουμε το κούρεμα που θα έχει κανείς, το χτένισμα που θα έχει κανείς και πώς θα δείχνει το ανάλογο χτένισμα. Δηλαδή, το Hair Studio μπορεί να μας δώσει ακόμη περίπου 10 είδη χτενισμάτων. Δηλαδή, αν κάνει κανείς χωριστά στη μέση, αν κάνει χωριστά στο πλάι και ούτω καθεξής. Έτσι λοιπόν ξεκινάει η διαδικασία με το Artas. Στην πορεία, αφού ολοκληρώσουμε το consultation, κανείς προσέρχεται σε αυτόν τον χώρο, τον επεμβατικό, όπου πλέον δεν κάθεται γκρούμητα με τις ατέλειωτες ώρες όπως ήταν παλιά, κάθεται σε αυτή τη καρέκλα, όπου υπάρχει adjustment και για την κοιλιά ή οτιδήποτε μπορεί να κάνει άνετη την παρανομή του σε αυτόν τον χώρο. Το κεφάλι μπαίνει εδώ, τα χέρια μπαίνουν γύρω-γύρω. Η καρέκλα αυτή κινείται και παίρνει πάρα πολλές ανατομικές θέσεις, ώστε να κάνει εξαιρετικά άνετη την παραμονή για όσο χρονικό διάστημα απαιτείται για την διαδικασία. Επιλέγουμε την δόντρια περιοχή. Ένα πολύ σημαντικό το οποίο θα ήθελα να πω είναι ότι δεν γίνεται πολύ τοπική αναισθησία. Για ποιο λόγο? Διότι η τοπική αναισθησία πλέον είναι περιοχική, δηλαδή γίνεται γύρω-γύρω από την δόντρια περιοχή και στο σημείο της δόντριας μπαίνει ένας μηχανισμός που είναι του ρομπότ, το οποίο κατά κάποιο τρόπο τεντώνει το δέρμα, ούτως ώστε να έρχεται το μηχάνημα μετά με εξαιρετική άνεση και να παίρνει τα μοσχεύματα. Παλαιότερα γινόταν διήθηση του ιστού για να μπορέσουμε να το φουσκώσουμε το δέρμα και κάναμε τοπική, μαζί με φυσιολογικό ορό και ούτω καθεξής και ούτω καθεξής. Εμείς το δέρμα πλέον το θέλουμε τελείως επίπεδο, δεν χρειάζεται να φουσκώνει ή οτιδήποτε, ελαχίστη δόση τοπική αναισθησίας περίπου στα 3-4 σεσέ, όχι παραπάνω από αυτό, και το μηχάνημα προχωράει και κάνει τη δουλειά του τελείως αυτοματοποιημένα. Αυτά είναι δύο λόγια που ήθελα να σας πω. Πλέον δεν δουλεύει το ανθρώπινο χέρι επάνω, δουλεύουμε με joystick, δηλαδή ο γιατρός βρίσκεται με το joystick, βρίσκεται κάποιος στο κομπιούτερ και ασχολούμαστε με την τηλεόραση, όπου έχουμε σε ζουμάρισμα 50 επί τα τριχοθυλάκια, γι' αυτό και έχουμε την ακρίβεια την πολύ μεγάλη να επιλέγουμε πόσα τριχοθυλάκια, ποια είναι τα καλύτερα τριχοθυλάκια που θέλουμε να αποσπάσουμε και να πάρουμε, και η δουλειά γίνεται τελείως αυτοματοποιημένα. Αυτά είναι έτσι λίγα λόγια για τη διαδικασία με το Artas. Είναι ό,τι πιο τέλειο υπάρχει, είναι ό,τι η μεγαλύτερη τεχνολογία αιχμής που έχει να παρουσιάσει η ιατρική. Όπως ξέρετε, η εξέλιξη της κλασικής χειρουργικής είναι ρομποτική χειρουργική, έτσι λοιπόν και η μεταμόσχευση μαλλιών έχει και αυτή αντιστοίχως την εξέλιξή της, που είναι η ρομποτική μεταμόσχευση μαλλιών. Είναι επαναστατική η μέθοδος πραγματικά, κάτω από πολύ αυστηρά κριτήρια. Εμείς έχουμε εκπαιδευτεί όλο το προσωπικό στις ΗΠΑ και είμαστε έτοιμοι να παρασχέσουμε ακόμα καλύτερες υπηρεσίες, που ούτως ή αλλιώς